Νίκο, που το ρώτησες και πριν αυτό, έχω ανεβάσει story, αγάπη μου. Τι είναι αυτό που πίνεις? Φρέντο εσπρέσο μέτριο. Πάχος με φρέντο εσπρέσο μέτριο, γιατί τόσα παγάκια που βάλαμε δυστυχώς μου το έχουν κάνει νερογλύκι. Όχι καφέ. Μην με κάνεις, σε συμπάθησα. Μην το αλλάζεις. Δεν χρειάζεται να μου πεις όχι καφέ. Σε παρακαλώ. Θα μου πεις σε λίγο του πίνεις μπύρα και είσαι κατά του καφέ. Δεν μπορώ να τα ακούω αυτά. Συνεχίζουμε με αυτό. Δεν κάνει ρε, γιατί δεν κάνει ο καφές? Εσύ τι πίνεις, μόνο νερό? Θα το βάλω, αποστάλει. Δεν πίνω τίποτα, λέει. Άιντα, τι λες, δεν πίνεις τίποτα? Γεια Σύμπου. Αποκλείεται. Δυσκολεύομαι να το πιστέψω. Δεν πίνεις ούτε ποτό, ούτε αλκοόλ, ούτε energy drinks, ούτε αναψυκτικά, ούτε καφέ. Άντε καλά, λέει. Γνινιάτη, παραμονιάτη, τώρα το βάλω, περίμενε. White Monster, ήπια χθες. Μόνο λεμονάδα και energy drink. Μου πίνεις energy drink και είσαι κάτω του καφέ. Αποστόλη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα 30 φυλάκια. Thank you. Ψάχνω για προσωπικό για το μαγαζί μου. Έχω μόνο εσένα. Καλό μεσημέρι και καλή όρεξη από Ναύπλιο. Φυλάκια πολλά. Καλή όρεξη, καλό μεσημέρι. Wow, white, yeah. Τι θα φάει, έχεις πακές έχω. Όχι καφέ, ρε. Όχι καφέ, ρε, μόνο energy drink. Σοβαρή. Βόλου street food, λέει ο άλλος. Με τι ασχολείσαι? Ασχολούμαι με το social media, το marketing, με ό,τι. Μ' αρέσει ρε αυτό. Και εμένα. Απλά πρέπει να έχει... Χουτζέ, δεν ξέρω τι σημαίνει. Είναι ποιο είναι το όνειρό σου. Να φωτίζεις τον ήλιο. Μόνο φρέντο εσπρέσο μέτριο, ρε. Αυτός ξέρει. Αυτός έχει γούστο. Ξέρει, καταλαβαίνει. Άνθρωπος που δεν πίνει καφέ δεν μπορεί να μου καταλάβει. Υπάρχουν και εκεί. Πού είσαι, λέει? Α, σπίτι. Σε Σαλαμανικά.